Γεια σας, σήμερα κάνω άλλο ένα βίντεο και όπως βλέπετε νύχτωσε ξαφνικά. Λοιπόν, σήμερα πήγα στο μόλι και σήμερα γιορτάζει η Νιβαία τα 11 της χρόνια, 12 κάπου εκεί που έχει φτιαχτεί η Νιβαία. Λοιπόν, και μου δώσαν όλα αυτά δώρο που έχει μέσα πάρα πολλά και θα σας τα δείξω ένα-ένα. Θα σας λέω στην περιγραφή πώς γιορτάζει, πώς έγινε, πώς σκεφτήκανε οι Ιταλοί να φτιάξουν την Νιβαία και θα σας έχω στον τίτλο Haul Νιβαία. Λοιπόν, έχει κι άλλα γι' αυτό, γιατί πήρα κι άλλα. Λοιπόν, αυτό εδώ δεν ξέρω τι είναι. Και δεν ξέρω πραγματικά. Πήρα και δαχτυλίδια, αλλά φόρεσα μόνο αυτό. Θα σας τα δείξω σε ένα άλλο haul μάλλον. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Που κυριολεκτικά δεν ξέρω τι είναι. Αλλά ας τα ανοίξουμε, γιατί πάντα ήθελα ίσως Ήβιο ή κάτι να είναι. Κάτι για τη θάλασσα είναι, γιατί όλα είναι collect θάλασσας, όλα είναι collect. Αυτό το φουσκώνεις, κάτι περίπλοκο είναι τώρα, φοβάμαι, τι είναι αυτό, μπάλα, παιδιά είναι μπάλα Νιβαία, από ό,τι κατάλαβα, νομίζω είναι μπάλα Νιβαία. Λοιπόν, θα σας έχω σε ένα άλλο βίντεο μάλλον, αλλά επειδή έχω, για να μαθαίνετε πιο νεότερα νέα μου, ακολουθήστε με στο Instagram. Εκεί βλέπετε όλα τα νέα και θα σας έχω και τη φουσκωτή μπάλα. Θα σας έχω επίσης και το Instagram μου από κάτω, άμα θέλετε να πάτε να δείτε τα νεότερα νέα μου. Λοιπόν, είναι κάπως έτσι για τώρα. Αυτό δεν είναι εξωσφουσκωμένη. Μυρίζει λαστικό. Δεν λερώνει. Αυτό είναι καλό, ωραία. Λοιπόν, επόμενο πραγματάκι που είναι στην Νιβαία είναι, τι είναι? Λοιπόν, να τα πάμε όλα με αλφαβητική σειρά. Έχει εδώ, συγχαρητήρια, έπεσε. Λοιπόν, να τα πάμε όλα με τη σειρά, γιατί έχει χαρτάκι οδηγιών. Λοιπόν, είναι ένα τέτοιο χαρτάκι οδηγιών για την Νιβαία και έχει κάτι τέτοιο. Και το πρώτο είναι μαντιλάκι καθαρισμού προσώπου. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε. Είναι τα μαντιλάκια καθαρισμού προσώπου που μας λέτε. Λοιπόν, είναι αυτά εδώ νομίζω. Ναι, από ό,τι φαίνεται. Απλώς όλα αυτά θα είναι σε μικρή συσκευασία, παιδιά. Δεν χαίρομαι γι' αυτό. Εγώ μόνο Nivea Cream χρησιμοποιώ, γι' αυτό δεν ξέρω. Λοιπόν, ας ανοίξουμε να δούμε τι μυρωδιά είναι και τι... μυρίζουν ωραία. Μυρίζουν κάτι, έχει αίσθηση με το λεμόνι και είναι new, λέει, και είναι για τη θάλασσα. Και είναι κάπως έτσι. Ωραία, πάμε στο επόμενο πραγματάκι που είναι κρέμα καθαρισμού προσώπου. Κρέμα. Ωραία, ας δούμε τι είναι ακριβώς εδώ. Έχω και νερά εδώ, όλα τα μπάχια. Λοιπόν, κρέμα καθαρισμού προσώπου είναι κάπως έτσι. Είναι αυτή που μας έπεσε πριν, I don't know. Λοιπόν, έχει γαμάτα πράγματα, πολλά cool πράγματα, γεγονότα. Νομίζω αυτό είναι. Ναι, νομίζω αυτό είναι. Είναι κάπως έτσι, είναι μια μικρή κρέμα. Να ρίξουμε να δούμε πώς μυρίζει, να σας πω κιόλας, άμα δεν μυρίζει. Και αυτό έχει μια αίσθηση μέντας. Ναι, έχει μια αίσθηση μέντας, νομίζω. Είναι κάπως έτσι. Ελπίζω να τη βλέπετε καλά. Επόμενο προϊόν είναι το αφρόλουτρο Nivea Cream Care. Εκείνο, επειδή κρατάω και την τσάντα. Λοιπόν, να δούμε ποιο είναι το αφρόλουτρο, έτσι, γιατί I don't know. Τώρα, όπα, έχει πολλά εδώ πέρα. Έχει ένα τελευταίο, άλλο δεν έχει.
Οκ, αφού δεν... Έχει μια αίτηση. Και ωραία. Αυτά είναι... Αυτά νομίζω. Ναι, αυτά. Μας δώσαν και μια σακουλίτσα τέτοια. Θα σας την έχω στο Instagram, το ίδιο με την μπάλα. I don't know τι είναι. Πάντως από αυτό το σακουλάκι είναι. Ωραία. Και θα τα ξανανοίξουμε όλα από την αρχή για όσους τα έχουν paves. Λοιπόν, σότα φρόλουτρο, δεν ξέρω ποιο είναι, τι είναι. Ναι, αυτό εδώ είναι, αφού είναι sour. Είναι αυτό εδώ. Και δεν ξέρω, I don't know, πώς ανοίγει. Δεν ξέρω πώς ανοίγει, παιδιά. Έτσι λέει, ανοίγει. Αυτό έχει μια αίσθηση σίγουρα μέντας. Αυτό εδώ, βλέπετε, αυτό. Τώρα το κλείσω. Πώς θα το κλείνει. Πώς κλείνει. I don't know. Πώς κλείνει. Τρόμαξα. Πώς κλείνει. Κλείνει κάθαρο. Έτσι κλείνει, παιδιά. Το ανοίγετε έτσι και το κλείνετε με δύναμη έτσι. Οκ. Επόμενο είναι το κρέμα σώματος Nivea Care. Δοκιμάστε την και θα πείτε κι εσείς wow. Λοιπόν, θα σας διαβάσω και τα τέτοια που έχει από κάτω μετά. Κατά λάθος. Λοιπόν, ποια είναι, τι είναι, πού είναι. Είναι αυτό νομίζω, ναι. Γιατί έχει στη φωτογραφία το ολόσωμο και είναι τώρα έτσι. Είναι αυτή εδώ. Αλλά δεν πρόκειται να την ανοίξω τώρα γιατί είναι σε φακελάκι. Άμα θέλετε μπορώ να κάνω ένα βίντεο που χρησιμοποιώ όλα αυτά τα πράγματα εκτός από το shower. Έτσι. Μπορώ αν θέλετε, αλλά δεν θέλω να τα χαραμίσω σε βίντεο. Γιατί θα πάω σε πάρτι αύριο, OBG, και θέλω να τα βάλω όλα αυτά, να μπουχαριστώ, να πειραματιστώ με τον εαυτό μου. Sorry παιδιά, γιατί είμαι και μισή Ουκρανίδα και μισή Ελληνίδα. Θα πω αυτή την ιστορία σε ένα βίντεο πιο πέρα. Και τώρα ακολουθεί το Nivea Protect and Care. Ναι. Νομίζω... ποιο είναι αυτό? Δεν ξέρω ποιο είναι. Ποιο είναι? Νομίζω αυτό είναι. Nivea Protect Cream Care. Τι είναι? Ποιο είναι? Τι είναι? Νομίζω Protect and Care. Πρέπει να γράφει Protect and Care, παιδιά. Να, αυτό εδώ είναι. Απλώς είναι το δείχνει μπλε. Είναι αυτό εδώ. Και είναι για τις μασχάλες νομίζω αυτό. Αν δεν κάνω λάθος. Και έχει μια πολύ ωραία αίσθηση. Έχει μια λεμονιού. Λεμονιού αυτό είναι σίγουρο. Εγώ δεν βάζω τέτοια, γι' αυτό δεν ξέρω, μπορώ να τη χρησιμοποιήσω στο μέλλον. Γιατί τέτοιες κρέμες δεν λήγουν, παιδιά. Επόμενο είμαι σίγουρη πως είναι αυτό, το Nivea Cream. Το παίρνω συνέχεια, αλλά είναι πολύ λιπαρό. Παιδιά, τα μικρά αυτά είναι πολύ λιπαράγια. Και εγώ δεν θέλω να βάζω λιπαρά στα χέρια μου. Και βλέπετε, όταν έβαζα λιπαρά, βλέπετε πως έγινε αυτό το δάχτυλο. Μου χάλασε το νύχι το λιπαρό. Και είναι κάπως έτσι. Και anyway, ας το ανοίξω να δω πως είναι. Και δεν ξέρω πως είναι. Βλέπετε, είναι πολύ παχυντικό. Αλλά μυρίζει πανέμορφα. Θα τη βάλω σε λίγο στα χέρια μου. Ή στο Instagram, θα κάνω κανένα βίντεο στο Instagram που θα βάζω. Ξέρω, απλώς ασχολούμαι πολύ με το Instagram, παιδιά. Προσέξτε, να πάτε να με τσεκάρετε. Λοιπόν, και τελευταίο είναι το αντιλιακό Nivea Sun Protect and Moisture, κάτι τέτοιο, τελικά. Είναι κάπως έτσι. Και δεν έχω ιδέα. Μυρίζει πολύ ωραία, δηλαδή έχει άρωμα αντιλιακού. Είναι ένα κανονικό Nivea τέτοιο. Και πάντα ήθελα να πάρω Nivea, αλλά πάντα παίρνω αυτό το carrot. Η μάνα μου το παίρνει, δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, τώρα πάμε όλα αυτά να τα διαβάσουμε. Λοιπόν, το μαντιλάκι λοιπόν αυτό εδώ το μαντιλάκι. Αυτό εδώ το μαντιλάκι
Είναι μαντιλάκια καθαρισμού προσώπου Nivea Cream Care. Αφαιρούν ακόμα και το αδιάβροχο μακιγιάζ. Καθαρίζουν την επιδερμίδα αποτελεσματικά και αφήνουν μια υπέροχη αίσθηση φροντίδας και απαλότητας. Οδηγίες χρησιμοποιήστε για να καθαρίσετε το πρόσωπο, λαιμό και την περιοχή των ματιών, κρατώντας τα μάτια κλειστά. Ξανακλείστε προσεκτικά την αυτοκόλλητη ετικέτα και να διατηρηθεί η υγρασία στα μαντιλάκια. Μόνο μαντιλάκια πήγα να πω εγώ, καλά, λοιπόν να το βλέπετε λίγο. Είναι αυτό εδώ και ιδανικά για καθαρή χρήση. Ωραία. Αυτά λοιπόν σας τα διάβασα και είναι κάπως έτσι και τα ανοίξαμε πριν. Επόμενο είναι αυτό που είναι κρέμα καθαρισμού προσώπου. Ξέχασα πάλι ποιο είναι. Λοιπόν, anyway, νομίζω είναι αυτό. Αυτό είναι, τέλος πάντων. Καθαρίζει την επιδερμίδα αποτελεσματικά και αφήνει μια υπέροχη αίσθηση φροντίδας και απαλότητας. Οδηγίες χρήσης. Εφαρμόστε σε βρεγμένη επιδερμίδα με κοιλικές κινήσεις, αποκρεμείται με άφθονο χλιαρό νερό. Ιδανικό για καθημερινή χρήση. Δεν κλειτά, θα μου πάλι το βίντεο. Τέλος πάντων. Πού είναι το sunglasses? Να το. Αφρόλουτρο Nivea Cream Care με χαρακτηριστικά της πιο αγαπημένης κρέμας στον κόσμο, της Nivea Cream. Η προηγούμενη σύνδεση του Nivea Cream Care ενδυναμώνει ειδικά την επιδερμίδα και την περιποιείται. Ώστε καλό είναι αυτό. Όλα αυτά νομίζω είναι για τα μπάνια, να το βάζεις την ώρα που κάνεις μπάνιο, δεν ξέρω. Αφού έχουν νερό, θέλουν νερό. Δεν πρόκειται να κάνω βίντεο με αυτά, μόνο στο Instagram θα ανεβάζω φώτο. Κρέμα σώματος Nivea Care και είναι αυτή εδώ. Θρέφει εντατικά και περισσότερο από 24 ώρες, δίνοντας μια ελαφριά αίσθηση απαλότητας στην επιδερμίδα σε σύνδεση με ουσιαστικά κεριού τυλιγμένη σε ελαφριά ανυδατική κρέμα. Διατηρείται σε... Λοιπόν, να το διαβάσετε εσείς, μπορείτε να πάτε και τώρα στην έκθεση, είναι για 10 ημέρες ακόμα, γι' αυτό προλάβετε. Χτες βγήκε η έκθεση, γι' αυτό... Απλώς σήμερα γιορτάζει η Nivea, σας το λέω. Κάνω focus με την κάμερα εδώ στο tablet. Επόμενο είναι αυτό που έχει πολύ κομμάτι, γι' αυτό έχει πολύ φάση, δεν πρόκειται, θα μου χαλάσει όλο το βίντεο τζάμπα. Το αφεντικό λιπαρό cream και το sunglasses έχει ένα Κοιτάξτε πόσο κομμάτι έχει το sunglasses, σιγά μη σας το διαβάσω. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, λοιπόν, αυτό, τέλος πάντων, όχι με τη σειρά, αυτό και αυτό. Και την τσάντα. Δεν έπεσε τίποτα από το cream. Είναι το πινέλο. Ένα πινέλο. I don't know τι είναι αυτό. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε ένα like. Πάλι έκανε focus, δηλαδή έλεος. Bye bye.